στείλ μου το Άλεξ. Στείλ μου το ξένο, εντάξει. Εντάξει, Αλεξάνδρε. Είναι πολλά θέλει. Στείλ μου το να το στείλω και στους φίλους μου, ρε. Δες αυτά. Α, σαλούκε. Εγώ θα της ρωτήσω Ελίνα, δεν με πιστεύει. Σαλούκε, πού είναι. Γάμος είναι η Ευθέω. Πώς πάει η Χαμαϊκή. Δεν είναι γάμος, είναι επειδή κάνουν έκτελο γάμος. Απλώς κάνουν τα. Κάθε Χριστούγεννα πότε κάνουν, δεν θυμούμαι. Δεν είναι μόνο στα Και Χριστούγεννα. στο Πάσχα κάνουν. Εγώ τώρα μπορώ να πάω εκεί. Εδώ κοντά Κάποιοι είναι. μεγάλοι το κάνουν. Ξέρω, το εκεί στο βουνό πάνω είναι. Να μου το στείλεις και σήμερα, εντάξει. Και στη Βέρνα. Εγώ ανοίξω το μαμούλια. φούσκετο. Μπράβο! Άστο. Ανήρε. Δεν με ρε πως κάνουν και πήρα τα χρήματα ρε. Έλα βγάλε ένα λεπτό να δεις πως σφυρίζω. Βγάλε, βγάλε. Κράτα. Δεν βγάζει. Δεν βγάζει. Βγάζει ρε, ξέρω. Δεν ήξερα να γελάς ρε. Τα κράτα. Κράτα ένα λεπτό. Κράτα να είσαι professional. Ανήρε. Άμα θέλω κι εγώ να φέρω τα δικά μου ρε. Μπορώ να αγοράσω πυροτεχνήματα.